φέρω τροχέα, στο λέω. Κάτι έξω, μωρέ. Και εγώ δεν θα πληρώνω. Ψυχίατρη, όχι και η γυναίκα. Άσε να σου καταλήξω. Έχουμε τα απόκλειστο, καταλαβαίνεις, πειρά μου και σταμάτω τις αηδίες. Άντε, μπράβο σου. Δεν μας τα λέει καλέ. Έχει τα άτομα εδώ, θα μας ταράξεις εσύ και θέλεις. Σταμάτα χιά μου. Άντε, μπράβο, καθένας έχει το πρόβλημά του. Θέλει να σε πει. Εξπρές. Θέλει να σε πηγαίνει βόλτα ο οδηγός, είναι για βόλτες. Δεν το λέμε για εξπρές. Ας τον άνθρωπο. Πήρα να μας σακίσεις. Από πού έχει τη γυναίκα αυτή? Άρρωστη είναι να κάνει σπίτι της. Να μην ταξιδεύει η άρρωστη. Πάρε ταξί και πήγαινε στην Καλαμάτα. Να πάρεις εσύ. Εγώ ακολουθώ το λεωφορείο, κυρία μου. Εντάξει. Αφού μπήκα θα τα ακολουθήσω. Κόφτε το όλοι για να μην σας αρχίσω. Άντε. Κόφτε το. Να πάρω διάολος. Έχουμε τις κοτούρες μας. Κι εγώ βιάζομαι. Πάτε από γύρω.